Ήταν αρχές του 1987. Οι μυστικές υπηρεσίες της Αλβανίας θα συλλάμβαναν τον έναν πίσω από τον άλλον τα αδέρφια Σωτήρη και Φώτο Κυριαζάτη, καθώς και τα υπόλοιπα μέλη του Βίκα, Βαγγέλη Καραθάνο, Βασίλη Κρεμίδα, Θωμά Γεροντάτη, Χριστόφορο Ζώτο και Γρηγόρη Κυρούση. Ο Θεόδωρος Κρεμίδας κατάφερε να διαφύγει της σύλληψης δραπετεύοντας από το αλβανικό συνοριακό φυλάκιο με μια άψογη σκηνοθετημένη σκηνή. Έφυγα η ώρα 11 το μεσημέρι από τη Λιβαδιά. Τους χαιρέτησα. Πάω στο βαγαλάτι κάτω που ήταν το μπουγάζι κάτω. Μόσε 5 λίτρα βενζίνη και πάω στη σκάλα, στο καφενείο εκεί πέρα. Τη στιγμή που μπήκα μέσα εγώ έρθω Ρέμες με το βιολί. Του λέω, τι είπε ένα μυριολόι Ρέμες, του λέω. Έρθω Ρέμες, τίποτα το μυριολόι για πάρε σίγουρο. Χτυπάει το μυριολόι, του λέω, Ρέμε, τελευταία φορά που σμίγουμε, του λέω, πού θα πας ρε Θόδωρα μου, λέει, αλβανικά. Του λέω, θα πάω στα ξύλα στο σύνορο και θα γυρίσω αύριο για τη Λιβαδιά. Τι στιγμή έρθει ο μεγάλος που είναι στο σύνορο εκεί πέρα, Θόδωρα μου λέει, εσύ τι κάνεις, πώς είσαι, θα πάμε, έχω ξύλα για εσάς, του λέω. Εντάξει, πήγαμε στο Τσιφλίκι, ο μεγάλος στο σύνορο εκεί πέρα, ο Δήμης. Τώρα μου λέει, θα πάμε στο σύνορο, θα πιούμε σίγουρα εκεί πέρα και αύριο το πρωί. Θα φύγω σήμερα, του λέω. Το ήξερα εκεί πέρα πως είναι πράγματα. Όχι, θα φύγει αύριο. Πήγαμε εκεί, είδαμε. Σε μια στιγμή κάποιος λαγός πέρασα σηματοπλέγματα πριν να. Γιατί τα σηματοπλέγματα ήταν πριν από το Μπόστα, από τα σύνορα. Αυτοί έφυγαν κάτω, σηκώνομαι και εγώ, βλέπω κανέναν. Παίρνω και εγώ το περίστροφο του μεγάλου και φεύγω για τα σύνορα. Πήγα στα σύνορα, το περίστροφο το πήρα. Αυτού δεν είχε περίστροφο πλέον. Το είχα μαζί μου. Πήγαμε στο σύνορο, στην πυραμίδα, κάθακα μια 20 λεπτά, είδα ότι γεννώναν και κατέβηκα για τη Σαγιάδα. Πήγα στη Σαγιάδα, στο νεκροταφείο, κάθακα κάπου 3 ώρες υπέρα στο νεκροταφείο, με πήρανε αυτοί οι ασφαλίτες και πήγαμε στην ασφάλεια της Σαγιάδας. Με περίμεναν πολύ καλά. Ένιωθα Έλληνας με τα όλα μου, με βοήθησανε. Ύστερα έρθα στο Βασιλιάδο από την Κόστσα και με πήγαμε στην Κόστσα ένα χρόνο. Όλοι τους δικάστηκαν με τις βαρύτερες ποινές του τότε ποινικού δικαίου. Μόνο και μόνο γιατί σκέπτονταν αλλιώς από την εξουσία. Μόνο και μόνο γιατί σύνταξαν μία επιστολή που αν έφτανε στα χέρια των παραληπτών θα τάραζε τα λιμνάζοντα νερά της εποχής. Σε αυτή τους την απόφαση δεν τους όθησε τίποτε άλλο εκτός της συνειδήσεώς τους και της αφοσίωσης υπερπίστεως και πατρίδος.
Μέσα στο δίμηνο Ιανουαρίου-Φεβρουαρίου του 1987, τα μέλη του Βίκα, Σωτήρης Κυριαζάτης, Φώτος Κυριαζάτης, Θωμάς Γεροντάτης, Βαγγέλης Καραθάνος, Βασίλης Κρεμίδας και Χριστόφορος Ζώτος συλλαμβάνονται. Ενώ, 2 μήνες μετά, τον Απρίλιο του 1987, η Κεντρική Ανακριτική Αρχή των Τυράννων εκδίδει το κατηγορητήριο. Οι αλβανικές αρχές τους κατηγορούν ότι διέπραξαν σε συνέργεια το έγκλημα της προδοσίας κατά της πατρίδας υπό τη μορφή απόδρασης στο εξωτερικό, το οποίο παρέμενε στη φάση της προετοιμασίας. Κατά το κατηγορητήριο, τα μέλη της ομάδας του Βίκα διεξήγαγαν ζήμωση και προπαγάνδα κατά του αλβανικού κράτους. Οι κατηγορούμενοι, Φώτος Κυριαζάτης και Θωμάς Γεροντάτης, κατηγορούνται παράλληλα για ιδιωτικοποίηση της σοσιαλιστικής περιουσίας, διότι έκλεψαν κατά τις αλβανικές αρχές 40 σφαίρες ο καθένας, ενώ οπλοφορούσαν και χωρίς τη σχετική άδεια. Ο Φώτος ήταν αξιωματικός στο σχολείο, εγώ ήμουνα στην Τσέτα, αξιωματικός του στρατού. Μετά τη σκοποβολή που κάναμε, έμειναν μερικές σφαίρες, ο Φώτος, τις οποίες τις ήφερε στο σπίτι μου και έμειναν. Αυτά ήταν τα όπλα που μπορούσες να έχεις εκεί. Δεν υπήρχαν όπλα, σφαίρες έμειναν. Πού επιτρέπονταν τα όπλα εκεί? Δεν είχαμε σκοπό εμείς να σκοτώσουμε, να κάνουμε αταξίες, να ταράξουμε δηλαδή την κοινωνία, να κάνουμε κακά στον κόσμο. Εμείς αγαπούσαμε τον κόσμο και προσπαθούσαμε για όλους μας τα παιδιά να σπουδάσουν ελεύθερη επικοινωνία κλπ. Όχι, αυτά τα έκανε το Συμβουλίο, η ασφάλεια τα λέγε αυτά, για να βάσει το φόβο στους άλλους. Η ομάδα των ανακριτών της Κεντρικής Ανακριτικής Αρχής, αφού διεξήγαγε τις απαραίτητες έρευνες μετά την ολοκλήρωση των ανακρίσεων, παρουσιάζει τεκμηριωμένο το υλικό όπου μεταξύ άλλων αναφέρεται. Επί σειρά ετών, η ελληνική αντίδραση και οι σοβινιστές βορειοπυρώτες έχουν κηρύξει καμπάνια προκλήσεων και ύβρεων προκειμένου να δημιουργήσουν τεταμένη ατμόσφαιρα στις διμερείς σχέσεις όσον αφορά την χρεοκοπημένη υπόθεση της Βορείου Υπήρου. Επηρεαζόμενοι από αυτή την προπαγάνδα, οι προαναφερθέντες κατηγορούμενοι, χωρίς ιδεολογική και πολιτική κατάρτιση, όχι μονάχα υποστήριζαν αυτή την προπαγάνδα, αλλά εμπνευσμένοι από αυτήν συγκρότησαν μια εχθρική ομάδα αποκαλούμενη Βορειοϊπειρωτικό Κίνημα Απελευθέρωσης Βίκα, η δράση της οποίας έλαβε σάρκα και οστά από το 1980-81, έπειτα από τα γεγονότα του Κωσόβου, όταν οι κατηγορούμενοι Σωτήρης και Φώτος Κυριαζάτης, επηρεασμένοι και από την προπαγάνδα της ελληνικής αντίδρασης, μη θεωρώντας σωστή την πολιτική του Κομμουνιστικού Κόμματος σχετικά με τη μεταχείριση της ελληνικής μειονότητας στην Αλβανία, έχουν εκφράσει την άποψη ότι η ελληνική μειονότητα δεν απολαμβάνει ίσων δικαιωμάτων με τους υπόλοιπους πολίτες της χώρας. Και σε έναν καιρό που ήταν όχι μοναχα δύσκολος αυτός ο καιρός, αλλά και επικίνδυνος. Τότε ήταν μια περίοδος που στην Κωσόβα οι Κωσοβάροι έχουν σηκωθεί για περισσότερα δικαιώματα. Είχαν δικαιώματα. Εμείς καθόλου. Και λέμε, είμαστε πιο ανίκανοι. Μελετώντας την κατάσταση, μελετώντας και τις εξωτερικές εξελίξεις, αυτά τα πράγματα, και μπορούσαμε κι εμείς έτσι με αξιοπρέπεια να τα πράξουμε κι εμείς. Γιατί οι λαοί δεν είναι αριθμός, δεν είναι η ποσότητα που κάνει την αξία για μας, είναι η ποιότητα που κάνει την αξία. Αν οι Κωσοβάροι ήταν περίπου 1 εκατομμύριο, όπως έλεγαν τότε με τους αριθμούς τους, και μας προσβάλλαν και λένε ότι οι Κωσοβάροι είναι, λέει το αλβανικό επίσημο κράτος, λέει ότι οι Κωσοβάροι είναι τόσοι περίπου, εσείς είστε μια μειονότητα. Εμείς πιστεύαμε ότι δεν είναι η ποσότητα που κάνει την αξία, η ποιότητα κάνει την αξία, και εμείς νομίζαμε ότι ήμασταν ποιοτικά πιο ανώτερα από τους Κωσοβάρους. Αυτό μιλούσαμε με τον Φώτο, τον αδερφό μου, τον Βασίλη, τον Σάββατο, τον Βασίλη, μόνο την παρέα με τον Βαγγέλη, τον Θωμά,
Αυτά μιλούσαν. Στις μεταξύ τους συναντήσεις υπογράμμιζαν επίσης ότι η ελληνική γλώσσα και ο ελληνικός πολιτισμός περιορίζονται, με αποτέλεσμα την αφομοίωση της ελληνικής μειονότητας. Το Μάρτιο του 1984, ο Φώτος Κυριαζάτης υιοθέτησε την ιδέα της απόδρασης στην Ελλάδα, προκειμένου να ενημερώσει την ελληνική κυβέρνηση για την κατάσταση της ελληνικής μειονότητας στην Βορειοήπειρο και να ζητήσει από αυτήν την παρέμβαση ώστε να χορηγηθούν περισσότερα δικαιώματα στους Έλληνες της Βορειοήπειρου. Την ιδέα αυτή την εξέφρασε και στον Βασίλη Κρεμμύδα, ο οποίος συμφώνησε να δραπετεύσουν μαζί. Αφού συζήτησαν οι δύο τους και τον τρόπο απόδρασης, στις 17 Μαρτίου 1984 πήγαν στα Τύρανα για να εισέλθουν στην ελληνική πρεσβεία. Το απόγευμα της 18ης Μαρτίου, και αφού προηγουμένως είχαν εξετάσει τον χώρο, αποπειράθηκαν να εισέλθουν στην ελληνική πρεσβεία. Ο Φώτος πλησίασε στα 2-3 μέτρα από την είσοδο της πρεσβείας, αλλά, αναλογιζόμενος τις συνέπειες για τις οικογένειές τους, παραιτήθηκε προσωρινά από τον σκοπό αυτόν και μαζί με τον Βασίλη Κρεμμύδα επέστρεψαν στους Αγίους 40. Στη συνέχεια, ο Φώτος σκέφτηκε ότι η απόδραση προς την Ελλάδα έπρεπε να πραγματοποιηθεί μαζί με τους υπόλοιπους συγκατηγορούμενους και τις οικογένειές τους, ώστε να αποφύγουν τις συνέπειες οι εναπομείναντες και η πράξη να την χάνει μεγαλύτερης απήχησης. Για την εκτέλεση του σχεδίου αυτού, τους μήνες Σεπτέμβριο-Οκτώβριο 1984, έκανε την ίδια πρόταση και στους Βαγγέλη Καραθάνο, Θωμά Γεροντάτη και Θοδωρή Κρεμμύδα, οι οποίοι και συμφώνησαν, εξηγώντας τους ταυτόχρονα ότι σκοπός της απόδρασης θα ήταν να ενημερώσουν την ελληνική κυβέρνηση σχετικά με την κατάσταση της ελληνικής μειονότητας στην Αλβανία και να ζητήσουν από αυτήν να παρέμβει ώστε να παραχωρηθούν περισσότερα δικαιώματα στην μειονότητα. Σε συνάντηση που είχαν στη Λιβαδιά, ο Σωτήρης Κυριαζάτης τους είπε ότι ο δρόμος της λύσης δεν είναι αυτός της απόδρασης, αλλά ο αγώνας στον τόπο αυτό, και συγχρόνως εξέφρασε την ιδέα να αποσταλεί ένα γράμμα μήνυμα στην ελληνική κυβέρνηση. Ο Φώτος μαζί με τους άλλους, τον Κρεμμύδα, τον Βαγγέλη, τον Βασίλη, τον Γραφέρη, τον Θωμά, τον Γεροντάτη και άλλους, μιλούσαν και για δραπέτευση. Όμως η δραπέτευση είχε πολλούς κινδύνους. Μάλιστα υπήρχε η ιδέα ότι δεν έπρεπε να αφήσουμε και τις οικογένειες εδώ. Να πάρετε τις οικογένειες, αυτό ήταν πολύ δυσκολότερο. Εγώ αυτό έπρεπε να το αποτρέψω. Ήθελα να γλιτώσω αυτή την... Αυτοί ήθελαν να πάρουν και εμένα. Δεν έφευγε ο Φώτος χωρίς εμένα. Και μου το είχε πει. Δεν φεύγω χωρίς εσένα. Εγώ ήθελα αυτό τώρα να το αποτρέψω. Γι' αυτό του είπα. Να κάνουμε κάποιο γράμμα. Να στείλουμε κάποιο μήνυμα. Για να έρθουμε σε σύνδεση με το κέντρο, με το έθνος. Για να μπορέσουμε να συντονίσουμε τις προσπάθειες. Ο Φώτος δέχτηκε αυτό και μου λέει τότε γράψε μου. Το μήνυμα τότε ήταν στο περιεχομένο του πολύ στριμωγμένο, πολύ, αν θέλεις, κάθε πρόταση είχε την έννοιά του και κάθε λέξη είχε τον τόπο της. Το μήνυμα αυτό έπρεπε να ενημερώσει τη κρίσιμη στιγμή που υπήρχε στον ελληνισμό εδώ. Ήταν μια στιγμή που δεν ήταν εύκολο για να αγραφείς. Αποφάσισα, έριξα πράγματα στο χαρτί. Τα έδωσα του Φώτου. Έκανε παρατήρηση. Είπε τις απόψεις. Το ξανάγραψα. Πήγαμε στο σκουτίτσι. Το διάβασα σ' όλους. Έκαναν τις παρατήρησεις τους. Είπαν τις απόψεις τους. Το ξανάγραψα. Και μετά το δίνω του Θωμά του Γεροντάκη να το καδογράψει, γιατί είχε καλή γραφή ο Θωμάς. Το πήρε ο Βασίλης Κρεμμύδας για να βρει αυτή τη χρονιά με κανέναν τουρίστα να το στέλνει. Το 85 μιλάμε, μετά το θάνατο του Ευεργόντια. Τον Απρίλιο του 1985, κατά τις ημέρες του εθνικού πένθους και ενώ ολόκληρος ο αλβανικός λαός θρηνούσε την απώλεια του δικτάτορα Ενβέρ Χότζα,
οι Σωτήρης Κυριαζάτης, Φώτος Κυριαζάτης και Βασίλης Κρεμμύδας, ως εχθρικά στοιχεία που ήταν, όπως τους αναφέρει το αλβανικό κατηγορητήριο, εκδήλωσαν την βαθιά έχθρα τους έναντι στο κόμμα και στο κράτος, πίνοντας σε γνωστό ξενοδοχείο των Αγίων 40. Στις 9 Ιουνίου 1985, ο Φώτος, ο Σωτήρης, ο Θωμάς, ο Βαγγέλης και ο Βασίλης οργάνωσαν μια συνάντηση στο Σκουτίτσι, στην τοποθεσία κοντά στο χωριό του Σλαζάτη, όπου διαβάστηκε το μήνυμα προς την ελληνική κυβέρνηση, το οποίο είχε προετοιμάσει ο Σωτήρης. Σε αυτό το μήνυμα, παράλληλα με τα άλλα προβλήματα, υπογραμμίζεται ότι η πολιτική του αλβανικού κράτους προς την ελληνική μειονότητα δεν είναι ορθή, ότι η ελληνική μειονότητα δεν απολαμβάνει ίσων δικαιωμάτων με τους υπόλοιπους πολίτες και ότι η γλώσσα, ο πολιτισμός, τα ήθη και έθιμα περιστέλλονται και αυτό έχει ως αποτέλεσμα την αφομοίωση της ελληνικής μειονότητας. Ποιο ήταν η κρίσιμη στιγμή και το λέμε στο μήνυμα? Εάν θα συνεχούσαν αυτές οι συνθήκες για περισσότερο καιρό στην Αλβανία, θα έρχονταν καιρός που δεν θα γίνονταν λόγος για Έλληνα στην Αλβανία. Και αυτό γιατί? Πρώτον, χτύπησαν την ψυχή αυτού του τόπου. Χτύπησαν τον πολιτισμό του, την ιστορία του, την ταυτότητά του, την οντότητά του, τα ήθη και τα έθιμα, τις παραδόσεις, τον πολιτισμό του. Τα χτύπησαν αυτά. Δεύτερον, σκόρπιζαν τους Έλληνες στα Αλβανοπόλια, σκόρπιζαν παντού. Τρίτον, έφεραν στον τόπο μας αυτό άλλο από το βορρά και από το. Ποιος ήταν ο στόχος, η απομείωση? Εάν ένας λαός δεν μαθαίνει την ιστορία του, θα έχει και θυμάται την οντότητά του, την ταυτότητά του. Πώς θα είναι Έλληνες? Δεν μπορεί να είναι Έλληνες αυτό. Σιγά σιγά. Η τρίτη γενιά σε αυτούς που ήταν σκόρπιους στις πολιτείες και παντού στην Αλβανία, αυτή η τρίτη γενιά θα έρχονταν να μην γνώριζαν και το τόπο τους και τη γλώσσα τους και θα αφομοιώνονταν. Και ο τόπος αυτός, μονάχα εδώ δεν θα γίνονταν αφομοίωση. Γιατί ποτέ ένας κατώτερος πολιτισμός δεν μπορεί να αφομοιώσει έναν ανώτερο. Εδώ θα αφομοιώνονταν οι ίδιοι και όπως γίνεται. Αυτό το έλεγα. Στη συνέχεια, ο Φώτος Κυριαζάτης και ο Θόδωρος Κρεμμύδας ερεύνησαν από κοινού τη μεθόριο προκειμένου να διαπιστώσουν τις δυνατότητες απόδρασης. Εμείς είχαμε αποφασίσει να κάνουμε πράξη. Από εκεί και πέρα, εκεί στον τόπο δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάποια άλλη πράξη. Αν θα μπορούσαμε να την κάνουμε, θα την κάναμε, αλλά έπρεπε να κάνουμε μια πράξη έξοδος. Να πάμε 100 ή 200 άτομα, ας προθέσουμε στην Ελλάδα, στο έθνος, οπλισμένοι, έχουμε κανονίσει και πού θα χτυπούσαμε για να πάρουμε το όπλο, και από εκεί και πέρα θα πηγαίναμε για να οργανώσουμε το κίνημα για απελευθέρωση, γιατί δεν μπορεί ένα κίνημα απελευθέρωσης ενός τόπου, αν δεν μπορεί στον τόπο του, πρέπει κάπου να οργανωθεί. Εμείς ακριβώς αυτό επιδιώκαμε να πράξουμε, ανεξάρτητα αν δεν μπορούσαμε να το φτάσουμε. Αυτοί που πονούσαν αυτόν τον τόπο έπρεπε να πράξουν. Ξέραμε ότι ήταν μια πράξη αυτοκτονίας, αλλά άξιζε άντρες να δοκιμάσουν και αυτή την πράξη. Δηλαδή να πούνε σε αυτό τον κόσμο και στον άλλον κόσμο έξω, στο εξωτερικό, ότι σε αυτόν τον τόπο υπήρχαν άνθρωποι που σκέφτονταν, αγαπούσαν και πονούσαν αυτόν τον τόπο και έπρεπε να κάνουν κάτι για να μπορέσουν να γλιτώσουν τους ανθρώπους από αυτό που λέγεται βάσανο και ολοκληρωτικό καθεστώς.
Ο Θοδωρής πάει εκεί που το κανόνισα από το Τσιμπλίκι. Τον πάει εκεί πέρα, έχουμε πει με κοινούς. Έχουμε δημιουργήσει την κατάσταση για να περάσει ο Θοδωρής. Αλλιώς δεν θα περάσει ο Θοδωρής. Λοιπόν, δεν μπορούμε να πράξουμε εδώ. Πέραμε 100 άτομα, πέραμε τις οικογένειες, οπλισμένοι, περάνε εκεί και αυτοί οι άνθρωποι δεν πάνε εκεί για να φάνε ψωμί, πάνε για αυτό το σκοπό. Το καλοκαίρι του 1985, αντίτυπο του πρώτου μηνύματος, πήρε μαζί του ο Βασίλης Κρεμίδας προκειμένου να το παραδώσει σε εκπρόσωπο της ελληνικής πρεσβείας ή σε κάποιον επισκέπτη, όμως δεν του δόθηκε η ευκαιρία. Τον Οκτώβριο του 1985, αντίτυπο του πρώτου μηνύματος, ο Φώτος Κυριαζάτης το έδωσε σε κάποιον που θα επισκέπτονταν την Ελλάδα, προκειμένου να το παραδώσει στην ελληνική κυβέρνηση. Αφού στάλθηκε το πρώτο μήνυμα, οι κατηγορούμενοι ανέμεναν την ανταπόκριση της ελληνικής κυβέρνησης και του ελληνικού τύπου. Γι' αυτό παρακολουθούσαν τακτικά τις ειδήσεις στο ελληνικό ραδιόφωνο και την τηλεόραση. Το καλοκαίρι του 1986, αμφιβάλλοντας αν το πρώτο μήνυμα που στάλθηκε το 1985 έφτασε στον προορισμό του, προετοιμάστηκε ένα δεύτερο μήνυμα. Το δεύτερο αυτό μήνυμα δόθηκε από τους κατηγορούμενους στον ίδιο επισκέπτη προς την Ελλάδα, αναμένοντας και πάλι την ανταπόκριση από την ελληνική κυβέρνηση. Στις 21 Δεκέμβρη 1986, ο Θόδωρος Κρεμίδας τραβετεύει μόνος του στην Ελλάδα, αφού έχει ενημερώσει πρώτα όλα τα μέλη του ΒΙΚΑ. Μετά την απόδραση του Θόδωρου Κρεμίδα, ο αδερφός του Βασίλης πήγε στη Λιβαδιά, όπου συνάντησε τον Φώτο, τον Θωμά και τον Βαγγέλη για να τους εκφράσει την ιδέα να αποδράσουν, διότι υπήρχε κίνδυνος αποκάλυψης και σύλληψής τους. Ιδέα με την οποία συμφώνησαν όλοι. Μάλιστα, ο Σωτήρης Κυριαζάτης, φοβούμενος την αποκάλυψη της δράσης τους, σκέφτηκε τη συλλογική απόδραση με το αυτοκίνητο του Χριστόφορου Ζώτου. Στη συνάντηση που είχε μαζί του στις αρχές Δεκεμβρίου 1986, του είπε να είναι έτοιμος εάν παραστεί ανάγκη. Ο Χριστόφορος, που είχε από καιρό την ιδέα της απόδρασης στο μυαλό του, του απάντησε πως ήταν έτοιμος. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να αναφέρουμε ότι η ομάδα των ανακριτών της Κεντρικής Ανακριτικής Αρχής Τυράννων, που είχαν αναλάβει την εξιχνίαση της υπόθεσης, αποτελούνταν από τους Μπεσνίκη Μέρη, Κασέμ Μπερμπέρη και Φατός Κιάτο. Όπως επίσης θα πρέπει να αναφέρουμε ότι από το κατηγορητήριο απουσίαζαν ο Βασίλης Τζαφέρης, μέλος της ομάδας ΒΙΚΑ, και ο Μιχάλης Τζάμος, που ήταν ο αγγελιοφόρος του πρώτου και του δεύτερου μηνύματος προς την πολιτική εξουσία της Ελλάδας. Η παράδοση των μηνυμάτων στην ελληνική κυβέρνηση θα γινόταν διαμέσου του Κώστα Καραθάνου και του πατέρα του Μιχάλη Τζάμου, οι οποίοι ζούσαν στην Ελλάδα. Απόρριτο. Προς τους κυρίους: Χρήστο Σταρτετάκη, πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Ανδρέα Παπανδρέου, πρωθυπουργό της Ελληνικής Δημοκρατίας. Γιάννη Αλευρά, πρόεδρο της Βουλής των Ελλήνων. Κύριοι, τα γεγονότα και το αίσθημα χρέους μας επιβάλλουν την επισήμανση και έκθεση των απόψεών μας. Μετά την 21η Φλεβάρη 1984, μέρα σημαντική για εμάς, η 28η Απρίλη 1986 αποτελεί ιστορικό σταθμό. Το πρόβλημα γίνεται επίσημα εθνικό, ήρθε στο προσκήνιο για συζήτηση και επιτέλους, τώρα πια, στρώνεται για να βρει την τελική λύση. Αυτό συνάγεται από την αποφασιστική δήλωση της κυβέρνησης ότι, γνώμονας στη νέα αυτή διάσταση που παίρνουν τώρα οι σχέσεις με την Αλβανία, θα είναι τα συμφέροντα των εκεί Ελλήνων, αλλά και από τη σωστή τοποθέτηση των κομμάτων και υπευθύνων πολιτικών ανδρών της σύγχρονης Ελλάδας, εκτός από το ΚΚΕ. Αυτό δείχνει ξεκάθαρα την απόφαση της κυβέρνησης να αποπερατώσει τη δέσμευσή της, εκτελώντας έτσι το εθνικό της χρέος. Τώρα πια ο αγώνας μας δικαιώνεται και αναγνωρίζεται. Έχει τη συμπαράσταση όλης της Ελλάδας. Είμαστε πια βέβαιοι πως όχι μονάχα η κυβέρνηση Παπανδρέου, αλλά με τα νέα δεδομένα και τις νέες εξελίξεις, καμία ελληνική κυβέρνηση δεν μπορεί και δεν βάζει τα φόπετρα σε αυτό το μεγάλο εθνικό ζήτημα και δεν θα αποφασίσει να ανταφιάσει με τα ίδια της στα χέρια τον ελληνισμό της Βορείου Υπήρου.
Πρέπει όμως να συνειδητοποιήσουμε ότι ο ελληνισμός της Βορείου Ηπείρου περνάει την πιο κρίσιμη φάση της ιστορίας του. Η παραπέρα συνέχιση αυτής της κατάστασης θα έχει καταστροφικές και ολέθριες συνέπειες. Δεν θα υπερβάλλουμε όταν θα τονίζαμε ότι αν αυτή η κατάσταση θα συνεχιστεί σε τέτοιες συνθήκες, θα έρθει καιρός που δεν θα γίνεται πια λόγος για Έλληνες στην Αλβανία. Σκοπός των Αλβανών ήταν και παραμένει η αλβανοποίηση και αφομοίωση των Ελλήνων. Η στέρηση αυτών από κάθε εθνική πνευματική τροφή έφερε σε σημαντικό βαθμό το πλήγωμα και το μαρασμό της ελληνικής συνείδησης και ταυτότητας, τη γενοκτονία. Η ελληνική γλώσσα βγήκε από χρόνια τώρα στο περιθώριο. Όχι μονάχα δεν υπάρχουν ελληνικά σχολεία ή έστω και παράλληλες τάξεις σε κέντρα και πόλεις που διαμένουν διασπαρμένοι Έλληνες, αλλά ούτε και στο Αργυρόκαστρο και Αγίου Σαράντα και ακόμα πιο τραγικά στη Χιμάρα και στο Δέλβινο, που κλείστηκαν με τη βία, αφαιρώντας τους έτσι και την ελληνική τους εθνικότητα. Στα δημοτικά μας, από την πρώτη μόλις τάξη διδάσκονται τα αλβανικά, ενώ στα οχθατάξια η γλώσσα μας έχει περάσει σαν ξένη, μόνο 4 ώρες την εβδομάδα. Και αυτά σε έναν καιρό που η αλβανική κυβέρνηση παραπονείται πως στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας μειώνονται τα σχολεία και οι παράλληλες τάξεις για τους εκεί ομογενείς τους. Τα ελληνικά βιβλία απαγορευμένα ή κλεισμένα στις βιβλιοθήκες. Το ράδιο και η τηλεόραση ζουν στην παρανομία. Μάλιστα, πολλοί βρίσκονται στις φυλακές κατηγορούμενοι ότι τα παρακολουθούσαν. Γράμματα και τέχνες, λαογραφία και παραδόσεις, ήθη και έθιμα, θρησκεία, πέρασαν σε λίθαργο. Έχει γίνει πια συνηθισμένο φαινόμενο οι αλλαγές τοπονυμιών και ονομάτων, αλλαγή της εθνικότητας στις ταυτότητες, υποχρεωτικά ή διαμέσου ποικίλων πιέσεων. Φανταστείτε λοιπόν, κύριοι, πώς μπορεί να μεγαλώσει κανείς Έλληνας χωρίς να διδάσκεται τη γλώσσα του, την ιστορία του έθνους του, δίχως τις εθνικές του γιορτές, τη θρησκεία του, πώς μπορεί να επιτευχθεί εθνική επιβίωση χωρίς εθνική παιδεία και ελληνισμό. Σκοπός επίσης της αλβανοποίησης είναι και η μεθοδική και σκόπιμη διασπορά των Ελλήνων στα αλβανοτόπια και ο απικισμός του Νότου. Φανταστείτε τη φθορά που μπορεί να υποστεί ο ελληνισμός σε αυτές τις συνθήκες. Έτσι, οι στατιστικές διαγράφουν συνέχεια Έλληνες. Στην τελευταία αλλαγή ταυτοτήτων διαγράφηκε η εθνικότητα των Ελλήνων της διασποράς, όπως από πολλά χρόνια πριν των Ελλήνων της Χιμάρας και αλλού. Τους έμειναν ακόμα, λένε, περίπου 50.000 στα χωριά της Δερόπολης και του Βούρκου. Μάλιστα, για τους κατοίκους της αμφισβητείται και η ηθαγένειά τους, αφού, όπως λένε στο αλβανικό εγκυκλοπαιδικό λεξικό που πρόσφατα κυκλοφόρησε, μετακόμισαν τον 18ο μετά αιώνα από τη Θεσσαλία. Είναι γνωστή η σκοπιμότητα της πολιτικής αυτής της μείωσης του πληθυσμού της ελληνικής μειονότητας. Να μειώσουν ανάλογα, έτσι το νομίζουν, και το δικαίωμα των απαιτήσεών μας για εθνική ελευθεριά. Λέγαμε Ελλάδα και η λέξη αυτή σαν βάνσα μου έπεφτε πάνω στη μεγάλη μας πληγή. Λέγαμε Ελλάδα κι ήταν σαν να σβήναμε τη δίψα μας η γάργαρη πηγή. Λέγαμε Ελλάδα και τα μάτια μας φουκώνανε και κρύβαμε εμείς τα δακρυά μας και κρύβαμε τον πόνο, την αγάπη μας, τους πόθους, τις λαχτάρες, τα όνειρά μας. Η λέξη Ελλάδα μεταφράζονταν έγκλημα και ήμασταν εμείς εγκληματίες που αφήσαμε τα νιάτα μας, τα κόκαλα, σε φυλακές, στρατόπεδα, εξορίες. Πως οι λεβέντες δεν απλώσανε στο σύνορο τα χέρια και μια χούφτα χώμα, Ελλάδα απ' τ' Άγιο χώμα σου, στην αγκαλά τους ξεψυχώντας φιχτοκλήσαν. Για άλλα ανθρώπινα δικαιώματα και ελευθερίες δεν γίνεται λόγος. Ο τρόμος κρέμεται από παντού. Οι καταδότες βυθίζουν τη σκέψη. Η προσωπικότητα εκμηδενίστηκε. Ισοπεδώθηκε ο άνθρωπος. Υπάρχει μόνο μονόλογος, πουθενά διάλογος. Δεν ζητείτε να σκέπτεσαι, να υπακούς μόνο. Η υποκρισία και η δημαγωγία είναι η καθημερινή ομιλουμένη γλώσσα τους. Βασιλεύει το ρητό: μπορείς να μιλήσεις, όμως πρέπει να πάψεις. Χαϊδολογώντας μας, δήθεν, χρόνια τώρα, ψάχνουν να βρουν το λαιμό της εθνικής συνείδησης για να την πνίξουν. Μιλάνε για εθνικές τους γιορτές, με ομόφυλους στα προξενία τους στο εξωτερικό και δέχονται από αυτούς τηλεγραφήματα, όταν εμείς δεν έχουμε ούτε καν το δικαίωμα να περπατήσουμε ούτε στο κατόφλι της ελληνικής πρεσβείας και ούτε να αναφέρουμε δυνατά ότι είμαστε Έλληνες.
μιλάνε για δημοκρατία στο Κόσοβο, όταν εμείς δεν έχουμε ούτε συνθήκες αυτονομίας, που πρώτοι οι παππούδες μας κήρυξαν στα Βαλκάνια. Και ακόμα, πρόσφατα, μιλάνε και διακηρύττουν δήθεν την ανάγκη της αποδοχής και αναγνώρισης της ταυτότητας κάθε μειονότητας, το σεβασμό της γλώσσας τους, των πνευματικών σχέσεων με το έθνος της κτλ. Υπάρχει πιο ομή δημοκοπία και αντίθεση μεταξύ θεωρίας και πρακτικής από αυτή των δογμοφυλάκων του ανατολίτικου σταλινισμού? Στα σύνορα αύξησαν τα φυλάκια, τους στρατιώτες της υπηρεσίας, τα θυρματοπλέγματα. Ακόμα σήμερα, στη Μέση Αλβανία και παντού, υπάρχουν στρατόπεδα συγκεντρώσεως, κατάλοιπα του φασισμού, που ολόκληρες ξεκλεισμένες οικογένειες ζουν καταναγκαστικά έργα, δίνοντας 2 και 3 φορές την ημέρα το παρόν στη διεύθυνση του στρατοπέδου. Αν θέλουμε να δώσουμε ένα πιο σωστό χαρακτηρισμό, το τι σημαίνει αυτό που αποκαλείται δικτατορία του προλεταριάτου στην Αλβανία, είναι μια στρατιωτική γραφειοκρατική διακυβέρνηση με τη δύναμη των όπλων με 3 συστατικά. Αλλιπασατισμός, σταλινισμός, χιτλερισμός. Μια αρχή υπάρχει. Ο ανίκανος, ο έμπιστος, ένα όργανο. Η ασφάλεια, μία δύναμη. Ο φόβος, ένα καθεστώς, ο δεσποτισμός. Οι μέχρι τώρα προσπάθειες της ελληνικής κυβέρνησης, αν και καλοπροαίρετες, εκτός από ευνοϊκές συνθήκες, ξύπνησαν το περιβάλλον κτλ., δεν είχαν ωστόσο κανένα πρακτικό αποτέλεσμα για εμάς. Οι συμφωνίες, εκτός που εφαρμόζονται επιφυλακτικά, δειλά, κρυφά από την αλβανική κυβέρνηση, δίχως να ανακοινώνονται το περιεχόμενό τους, όπως και για τις πρόσφατες συνομιλίες του κ. Γεωργίου, συντελούν στην ομαλοποίηση της κατάστασης και ποτέ στην ανάρρωσή της. Χρειάζονται όχι μόνο συμβάσεις, αλλά άσκηση πίεσης και επιρροής. Χρειάζεται εξαναγκασμός για την υλοποίησή τους. Χρειάζεται περιβάλλον και εγγυήσεις για την εφαρμογή τους. Γνωστό είναι πως οι Αλβανοί, εξαναγκασμένοι από την άθλια οικονομική και πολιτική κατάσταση στο εσωτερικό και από την σκλήρηση της τάσης της Ιουγκοσλαβίας, άνοιξαν την πόρτα της κακαβιάς. Μα ποιος περνά από εκεί όμως? Διαβατήρια για την Ελλάδα παίρνουν ως επιτοπλίστων οι έμπιστοι, οι δαίμονες, οι πράκτορες, σταλμένοι με μυστική υπηρεσία και επιστρέφοντας μεταχειρίζονται για προπαγάνδα ενάντια της πατρίδας. Τελευταία, οι Αλβανοί εντείνουν τις προσπάθειες για την άρση της εμπόλεμης κατάστασης. Στις σημερινές συνθήκες όμως, δίχως την κατοχύρωση των βασικών δικαιωμάτων επιβίωσής μας σαν εθνικότητα, είναι προδοσία, άνοιγμα ενός νέου φακέλου τραγωδίας στην ιστορία. Και δεν θέλουμε να πιστέψουμε πως η κυβέρνηση του Πασόκ, που αποκαλείται κυβέρνηση του ελληνισμού, θα αποφασίσει να θάψει η ίδια τον ελληνισμό της Βορείου Υπήρου. Και βέβαια, είμαστε σύμφωνοι με την ειρηνική επίλυση του προβλήματος. Μα φρονούμε πως είναι ουτοπισμός να προσμένει κανείς ελευθεριά από σκλάβους. Μια πρωτόγονη δικτατορία δεν μπορεί και δεν θέλει να ξέρει τι θα πει ανθρώπινα δικαιώματα, διεθνείς συμβάσεις, διάλογος. Και αφού τα έχει αφαιρέσει από τους πιο στενούς οπαδούς της, πόσο μάλλον θα είναι απλόχερη να τα σκορπίσει σε εμάς. Ταυτόχρονα προσπαθούν με κάθε θυσία και δαπάνη να βρουν υποστήριξη, να καλύψουν τα δεινοπαθήματα, να πείσουν κυβερνήσεις και κοινό για ύπαρξη γνήσιας ή μάλλον σπάνιας δημοκρατίας και ίσων δικαιωμάτων. Το σκοπό αυτό εξυπηρετεί η από καιρούς και πρόσφατα εφαρμοσμένη από δικτατορίες τακτική, όπου προσκαλούν επισκέπτες, τους περνούν στη σκηνοθετημένη διαδρομή από τουρισμό σε τουρισμό, τρογοπίνοντας δωρεάν σαν σε παραμύθια, συναντώντας τους ίδιους εξειδικευμένους καταδότες που έχουν μάθει καλά το σενάριο για να αποκομίσουν έτσι έστω και ένα εγκομιαστικό άρθρο. Τα ίδια χωριά της Εκατερίνης τους παρουσιάζουν και οι ίδιοι πράκτορες, τους συνοδεύουν, όταν ο τόπος έχει μετατραπεί σε καταναγκαστικά έργα και καταδιώξεις σε κλειστά δικαστήρια. Δεν νομίζουμε όμως να υπάρχει επισκέπτης με μυαλό, πόσο μάλλον διπλωμάτης, δημοσιογράφος ή συγγραφέας, τόσο αφελής να κλείσει τα μάτια μπροστά σε λάμψη πηγολαμπίδας και να μην βλέπει το σκοτάδι που μας κυκλώνει. Και λυπούμαστε να υπάρχουν ομογενείς προσερχόμενοι σαν επισκέπτες που δεν δίστασαν να γράφουν για την καλή μας ζωή στη σοσιαλιστική Αλβανία, για τη μειονότητα που ζει και βασιλεύει κτλ. Αυτοί οι κύριοι, εκτός και αν καλύπτουν την αποτυχία τους στον τόπο που τους γέννησε ή την άγνοια προς την αλήθεια,
έχοντας συνείδηση του λειτουργήματός τους, προσβάλλουν το λαό μας. Σε εμάς δεν έχουν εξασφαλιστεί ούτε τα δικαιώματα που είχαν οι πατέρες μας προπολεμικά. Αναγκαιότητα λοιπόν να δοθεί τέρμα σε αυτή τη τραγωδία. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε καλά πως στο ξεκομμένο βόρειο τμήμα της ελληνικής υπήρου συνεχίζει η τουρκοκρατία με τον πιο βάναυσο και απάνθρωπο τρόπο. Οι Σουλτάνοι της Αλβανίας προσπάθησαν να πετύχουν όσα δεν μπόρεσαν οι προκάτοχοί τους επί 400 ολόκληρα χρόνια. Η κατάστασή μας μπορεί να συγκριθεί με την τραγωδία της Κύπρου στα 12 τελευταία χρόνια και ακόμα πιο πάνω, διότι εκεί ο ελληνισμός ζει και βασιλεύει. Και εδώ υπάρχουν αγνοούμενοι, φυλακισμένοι, εξόριστοι, πολιτικοί πρόσφυγες, αδέρφια, γονείς, παιδιά, χωρισμένοι, αγνώριστοι που πεθαίνουν χωρίς να συναντήσουν μια ζωή. Και σκλαβιά διπλή, εθνική και πολιτική. Όσο για στερήσεις εμείς οι Έλληνες στην Αλβανία βρισκόμαστε στην πιο χειρότερη μοίρα από κάθε Έλληνα στη γη. Μπροστά σε αυτή την πραγματικότητα είναι σαφές πόσο ανεύθυνη και αβάσιμη είναι η δήλωση του κύριου Φλωράκη στη Βουλή ότι οι Έλληνες στην Αλβανία έχουν τα ίδια δικαιώματα με τους Αλβανούς, ούτε παραπάνω και ούτε παρακάτω. Πού υπάρχει και πού διαπιστώνει ισότητα δικαιωμάτων ο κύριος Φλωράκης στο βάρβαρο εθνικισμό και την μυσαλλοδοξία των Αλβανών? Για ισότητα μπορείς να μιλήσεις στα πλαίσια της οικονομικής αθλιότητας, στο επίπεδο ζωής και αυτό μόνο στους εργάτες και χωριάτες και όχι η κάστα που βασιλεύει. Ακολουθώντας την κατευθυντήρια γραμμή του ΚΚΕ, ο κύριος Θοδωράκης, επιστρέφοντας από τα τύρανα, αν και είδε, δηλώνει περίπου τα ίδια. Ενδιαφέρθηκε για την εξέλιξη της αλβανικής μουσικής. Σωστά. Δεν μας είπε όμως ποια η τύχη και αν συνάντησε έστω και έναν μουσικοσυνθέτη ή στιχουργό της ελληνικής μουσικής. Ποια μουσική και τραγούδια γεμίζουν την ψυχή των Ελληνόπουλων και γενικά των Ελλήνων στην Αλβανία. Το λέμε μόνον αλβανική. Είμαστε όμως σίγουροι ότι αν δεν θα έχουν το θάρρος να ανακαλέσουν τα όσα δήλωσαν, οι απόγονοί τους θα το πράξουν. Είναι βέβαιο πως ζούμε σε μια επαναστατική κατάσταση. Σαν συνέπεια αυτής, η γενική, η πολύπλευρη αποσύνθεση είναι μια πραγματικότητα. Όλοι ζητούν την αλλαγή. Για εμάς όμως δεν έχει καμιά αξία η κάποια ή η όποια αλλαγή, αλλά μόνο η εθνική ελευθεριά, η απελευθέρωση. Και αυτό θα το επιδιώξουμε με πόνους, με αίμα, με θυσία. Είμαστε Έλληνες και θέλουμε να ζήσουμε σαν Έλληνες, με τα δικαιώματα και τα καθήκοντα σαν Έλληνες. Δεν περιμένουμε τίποτα από τους Αλβανούς και την τύχη μας δεν την συνοδεύουμε με τη δική τους. Να ενωθούν και να ζήσουν όπως το θέλουν. Είμαστε προέκταση της πατρίδας, κομμάτι κατακρεουργημένο με αίμα και πόνο και όχι η μειονότητα μακριά κάπου σε μια γωνιά της γης και δεν μπορεί της μητέρας στο χέρι να φτάσει. Ο αγώνας μας είναι συνέχεια του 1821, του 1912 και του 1940-41. Είμαστε σύμφωνοι να μην γίνει αναδρομή στο παρελθόν, αλλά τώρα όμως ήρθε η ώρα που η ιστορία πρέπει να γράψει υπεύθυνα. Η μόνη λύση και ο ανώτερος στόχος είναι η ένωση. Κάθε άλλη ενδιάμεση λύση είναι μερική και ανεπαρκής. Μόνο το στοργικό χέρι της μάνας μπορεί να γιατρέψει τις πληγές αυτού του τόπου, την κατάντια του. Οι Αλβανοί, εκτός που δεν έχουν καμία άλλη διάθεση και σκοπό από τη συγχώνευση του ελληνικού στοιχείου, αλλά και ούτε υποχρέωση να φροντίσουν για τους Έλληνες, αφού και πολλά δικά τους άλλοι τα προβλήματα έχουν. Όμως, σαν πρώτο βήμα, να υποχρεωθούν να μας δώσουν αυτά τα πολιτικοκοινωνικά δικαιώματα που διαλαλούν για τους ομόφυλούς τους στη Ιουγκοσλαβία και που τα έχουν σχεδόν όλα. Να ζητηθεί η εκτέλεση των διεθνών συμβάσεων για τα ανθρώπινα δικαιώματα και τις ελευθερίες για τις μειονότητες και πρώτα απ' όλα το πρωτόκολλο της Κέρκυρας. Να μην δικάζονται πια οι Έλληνες για τα εθνικά τους φρονήματα. Εθνική παιδεία, γλώσσα, ιστορία, πολιτισμό, θρησκεία, βασική προϋπόθεση και όπλο για την εθνική μας επιβίωση. Κύριοι, σκοπός και τούτου μηνύματος είναι να δώσουμε μια πιο πλέρια και σαφής εικόνα για το τι συμβαίνει σήμερα σε εμάς και να έρθουμε σε επαφή με την ελληνική κυβέρνηση, την πολιτική ηγεσία και όλον τον πολιτισμένο κόσμο για τα δίκαια αιτήματά μας. Η δημοκρατική Ελλάδα, που παίρνει σε υποστήριξη όλα τα προοδευτικά κινήματα πανταχού στη γη, δεν είναι σωστό και δεν μπορεί να αρκεστεί με δηλώσεις και λόγους μια φορά το χρόνο
όταν λίγα μέτρα πιο πέρα Έλληνες πίσω από τα σειρματοπλέγματα μαρτυρούν. Και δεν είμαστε 49.307 που ομολογούν οι επίσημες αλβανικές στατιστικές, μα πολλοί, πάρα πολλοί, εκατοντάδες χιλιάδες, ποδοπατημένοι, εγκαταλελειμμένοι, αλλαξόφιλοι με βία και μεθοδικότητα, με τα πιο φρικαλαία και ύπουλα μέσα. Ο ελληνισμός στη μακραίων ιστορία, με όλες τις τραγικές περιπέτειες του έθνους, ποτέ δεν έχει εγκαταλείψει ομογενείς όπως εμάς σε τούτον τελευταίο μισό αιώνα περίπου. Μα τώρα δεν είναι καιρός να καταλογίσουμε ευθύνες. Γνωρίσαμε στη ζωή μας ανθρώπους που άφησαν σαν κληρονομιά από παιδί σε εγγόνι την ημέρα της κλήτρωσης να πηγαίνουν να κράξουν απάνω στους τάφους. Πατέρα, ήρθε η μέρα της λευτεριάς, και άλλους που έφυγαν με τον καημό. Αχ, δεν θα με πιάσει η πλάκα. Όλοι αυτοί και άλλοι που χάθηκαν σε φυλακές και σε κάτεργα και άλλοι που πήραν το δρόμο της προσφυγιάς, όλοι οι άνθρωποι του τόπου μας ζητούν δικαίωση. Γι' αυτό χρειάζεται πιο έντονη καθημερινή συμπαράσταση από την ελληνική κοινή γνώμη, από τους ανθρώπους των γραμμάτων, της επιστήμης, από το κράτος, από εσάς. Από όλα τα μέσα ενημέρωσης, μια εκπομπή τύπου «Η Κύπρος κοντά μας», να τονωθεί το ηθικό των ανθρώπων που με μάτια και αυτιά μια ζωή έμειναν προσμένοντας τι θα φέρει η Ανατολή, εσείς. Ο αγώνας μας τώρα περνάει σε μια καινούρια φάση και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε το χρέος μας σαν Έλληνες. Η κατάσταση δεν ανέχεται μακροπρόθεσμη λύση. Για μας δεν φτάνει μόνο η συμπαράσταση και η συμπαράταξη της πατρίδας, αλλά κάτι πιο πέρα. Χρειάζεται άμεση και δυναμική βοήθεια. Και άλλοι διωγμοί έπονται. Μα αυτό δεν μας κλονίζει. Μπροστά στη γενική τραγωδία, η δυστυχία ενός ή μερικών ατόμων εκμηδενίζεται. Όντας έτσι τα πράγματα, έχοντας μακρόχρονη πείρα δικτατορίας, μελετώντας και την ιστορία, ακούγοντας και τη φωνή εκείνων που στάθηκαν όρθιοι στα βουνά της Βορείου Υπήρου για να δώσουν λευτεριά σε τούτα τα πολυβασανισμένα ελληνικά χώματα, αποφασίσαμε με κάθε θυσία να συνδεθούμε με το κίνημα των ανθρώπινων δικαιωμάτων στην Ελλάδα, που προστάτες θαρούμε είστε εσείς, με στόχο να συντονίσουμε τις προσπάθειές μας προς μια νέα τακτική σύμφωνα με τα σημερινά δεδομένα και τις εξελίξεις. Φυσικά, δεν διαθέτουμε τίποτα παρά τη βούληση και την απόφαση να αγωνιστούμε. Μα πιστεύουμε πως θα τα έχουμε όλα, φτάνει να υπάρχει από εσάς απαιτούμενη και ταχαία συμπαράσταση και βοήθεια. Αυτό ήταν το μήνυμα. Η επιστολή που συνέταξε η ομάδα του Βίκα με αποδέκτη την τότε πολιτική ηγεσία της Ελλάδας και που έφερε τη φυλάκισή τους από το στιγνό δικτατορικό καθεστώς του Ενβέρ Χότζα. Εγώ θέλω από εσάς τα παιδιά της Λιβολέα να αγωνιστείτε και μην παραδεινήσετε ποτέ για τα χωριά μας στη Βορειοείπειρο, να μην τα ξεκάνουμε. Γιατί αν φύγαμε εμείς από εκεί, θα τα πάρουν άλλοι Αλβανοί, Τούρκοι, ό,τι έτσι. Αυτό θέλω από εσάς. Πανάρχαια χώρα, ελληνική λεβεντογένα, ζεις μέσα στη μαύρη σκοτεινιά. Ξύπνησε τώρα με πνοή του 21 να σε φωτίσει πάλι λευτεριά. Στα χώματα σου και παντού σε κάθε βήμα θα ρίξει ένα σημάδι ελληνικό. Πατήσε εκεί και κάποιου ήρωα το νήμα κι ακούσε ένα τραγούδι μυστικό. Έλληνες ενωμένοι αγωνιστείτε, τη Βορειοείπειρο μιλισμονείτε. Οι αιώνες της σκλάβιας τη βασανίζουν, μα την ψυχή της δεν λυγίζουν. Έλληνες ενωμένοι αγωνιστείτε, τη Βορειοείπειρο μιλισμονείτε.
οι αιώνες της σκλάβιας τη βασανίζουν, μα την ψυχή της δεν λυγίζουν. Ήπειρο αλυσόδε της στη φρίκη, μακριά μας την ρανούν οι Αλβανοί, μα θα συντρίψει τα δεσμά της πάλι νίκη, Δαφνό στεφανωμένη φωτεινή, δοξασμένη γαλανόλευκη σημαία της λευτεριάς χαμόγελο γλυκό, θα κυματίσει στη χυμάρα τη γενναία και στα αργύρο καστρό το θρυλικό. Έλληνες ενωμένοι αγωνιστείτε, η Βορειοήπειρο μιλισμονείτε, οι αιώνες της σκλάβιας τη βασανίζουν, μα την ψυχή της δεν λυγίζουν. Έλληνες ενωμένοι αγωνιστείτε, η Βορειοήπειρο μιλισμονείτε, οι αιώνες της σκλάβιας τη βασανίζουν, μα την ψυχή της δεν λυγίζουν. Έλληνες ενωμένοι αγωνιστείτε, η Βορειοήπειρο μιλισμονείτε, οι αιώνες της σκλάβιας τη βασανίζουν, μα την ψυχή της δεν λυγίζουν. Έλληνες ενωμένοι αγωνιστείτε, η Βορειοήπειρο μιλισμονείτε, οι αιώνες της σκλάβιας τη βασανίζουν,